Χρήμα, γυναίκες και λεφτά, τίποτα. Μάλλον είπα χρήμα, γυναίκες και λεφτά, χρήμα, λαϊκό τραγούδι και γκόμενες. Χρήμα, λαϊκό τραγούδι. Μάγκας είναι αυτός που λατρεύει τη γυναίκα μετά από τον μπουζούκι, που σημαίνει πρώτα το μπουζούκι και μετά η γυναίκα, και αυτός που καπνίζει κανένα Όλοι. γιατί γενικά, εντάξει, το έχουν ρίξει λίγο σε σορολό, αλλά εντάξει. Αστρός. Αστρός. Μήνυμα, Μήνυμα. Τι μήνυμα? συμβουλή, προτροπή, κάτι. Ναι, εντάξει. Συνιστώ περισσότερη προσοχή, γενικά. Πού? Σε όλα τα θέματα, σε όλους τους τομείς. Δηλαδή, είσαι πολύ γελικός, δεν σε πιάνουμε. Πού να με πιάσεις Το μυαλό μου βρίσκεται ακόμα σε πρώιμο μην γίνει αύριο μεθαύριο ένα μπαμ και είναι ξεκάρφωτοι όλοι τους, εντάξει. Τι μπαμ δηλαδή? Και όχι η Πασόκ και η Νέα Δημοκρατία, αλλά δώσ' το μπράβο. Φανή. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ.